Λοιπόν, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Σταύρος θα τραγουδήσει με 48 ώρες. Ναι, μια μικρή διόρθωση. Ότι? Οι 48 ώρες θα τραγουδήσουν με το Σταύρο. Δεν έχεις αντιληφθεί ότι ο Σταύρος είναι το αστέρι. Πού, ποιο αστέρι? Ό,τι και να λέτε, το λαμπερό αστέρι είμαι εγώ. Λοιπόν, οι 48 ώρες όσο προχωράει το X Factor μεγαλώνουν. Στην αρχή ήρθε η Μαριάννα, τώρα ήρθε ο Σταύρος, μέχρι να έχουμε γίνει 15. Θα γιατί Έτσι. Νομίζω ότι θα κάνει καλό, ειδικά στο Σταύρο, η συνέβρεση με τις 48 ώρες. Μας έχει συνηθίσει να κινείται σε πιο ήπιους τόνους. Εγώ ήθελα από μικρό παιδί να συνεργαστώ μαζί με τον Σταύρο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Και επιτέλους ένα όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Δεν με φτάναν όλα τα άλλα, μου έχουν φορτώσει τη Μαριάννα και τον παλέτο της. Λοιπόν, για να μην τζαγωνόμαστε. Το λαμπερό αστέρι είναι η guest που έχουμε. Θέλουμε να την τιμήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Έχουμε τα πιο δυνατά όπλα του X Factor για να κάνουμε ό,τι γίνεται καλύτερο. Συμφωνώ απολύτως. Το ρολόι σου κοιτάς, μου λες ότι θα αργήσουμε το ραντεβού. Τα πράγματα είναι σοβαρά,